Ο κόσμος του Ρουφ. Ο κόσμος του Ρουφ, μάγκες. Βάζελοι, γάβρι. Τίγκα, βαζελάκια, γαβράκια, 15χρονα εδώ πέρα. Πάρε εδώ κόσμο, λαό. Πω, λαός της πουτάνας γίνεται. Έχουν και σκεπαστεί, ρε. Φτιάξαν και σκεπαστεί, ρε, με τα χρήματα του Κακλαμάνη, ρε. Μάγκες. Ο κόσμος μας, ρε. Ο κόσμος μας. Ο λαός τους. Πάρε εδώ λαό. Πάρε εδώ το λαό. Πω λαός, μαλάκα, Αούστρια. Τσιγκούνιδες, γύφτη, να πούμε αυστριακοί, πούστιδες. Απολιθώματα. Βάζελογάβροι κότες.